Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στην πόλη μας, στην Αρμούπολη της Ήρου και σε ένα από τα πρώτα ταχυδρομεία της Ελλάδος, μια διαπαραταξιακή επιτροπή της Ομοσπονδίας Εργαζομένων στα Ταχυδρομεία, τον Σπύρο τον Μακρυγιάννη, τον Γιάννη τον Οικονόμου και τον Γιώργο τον Παπανικολάου. Είναι επιφορτισμένοι και οι τρεις τους να μας μεταφέρουν τις απόψεις για την εξέλιξη στα ελληνικά ταχυδρομεία, για τις εξελίξεις γενικότερα στην ταχυδρομική αγορά και για ποιους λόγους δεν πρέπει το ταχυδρομείο να ιδιωτικοποιηθεί. Αυτή μας η επικοινωνία, επειδή όπως ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά, είναι πολύ δύσκολο να γίνει σε όλα τα νησιά. Θα ευχαριστήσω εκ μέρους όλων τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί είσαστε και οι μόνοι αρρωγοί στο θέμα της επικοινωνίας και της πληροφόρησης που θα πρέπει να έχουν και οι υπόλοιποι συνάδελφοί μας. Σκοπός της επίσκεψης είναι να ενημερώσουμε τον κόσμο, την κοινωνία ολόκληρη, τους τοπικούς άρχοντες, να μας βοηθήσουν στην προσπάθεια που γίνεται εκ μέρους της Ομοσπονδίας, εκ μέρους του Συνδικάτου, για την απόφαση που έβγαλε η κυβέρνηση περί ιδιωτικοποίησης του ταχυδρομείου. Αυτή η απόφαση νομίζουμε είναι πρωτοτυπία σε παγκόσμιο επίπεδο. Πουθενά στον κόσμο δεν υπάρχει ιδιωτικοποιημένο ταχυδρομείο. Ακόμα και στις μητροπόλεις του καπιταλισμού δεν υπάρχει ιδιωτικοποίηση του ταχυδρομείου. Όπου έγινε αυτό, μετά από λίγο επανήλθε πάλι στο δημόσιο. Άρα λοιπόν αυτό είναι απορίας άξιων, γιατί η μικρή Ελλάδα μέσα με τους πολίτες που έχει εγκατεστημένους σε έναν μεγάλο ορεινό όγκο, σε εκατοντάδες νησιά που υπάρχουν στο θαλάσσιο χώρο τον ελληνικό, θέλει να ιδιωτικοποιήσει το ταχυδρομείο, αφού δεν υπάρχει πουθενά αλλού κάτι τέτοιο. Είναι σε αυτούς τους πολίτες ο ΕΛΤΑ παρέχει, εκτός της ταχυδρομικής εξυπηρέτησης, και υπηρεσίες γενικού οικονομικού συμφέροντος, συντάξεις, ταχυδρομικές επιταγές, εβάσματα, λιανική, τραπεζική. Είναι προφανές ότι αδιαφορεί η παρούσα κυβέρνηση για τις συνέπειες με την πολιτική της και οι κερδοσκοπικές πρακτικές που θα εφαρμοστούν, αλλά και από την υποβάθμιση της εξυπηρέτησης των πολιτών, της ποιότητας των υπηρεσιών. Εμείς είμαστε αντίθετοι προς αυτό το σκοπό, διότι η ιδιωτικοποίηση θα κλείσει ταχυδρομεία στην περιφέρεια, στις ορεινές περιοχές και στην νησιωτική Ελλάδα. Η ανεργία θα αυξηθεί, αλλά δεν είμαστε μόνο εμείς αυτοί οι οποίοι είμαστε δυσαρεστημένοι με αυτή την απόφαση, θα είναι και οι πολίτες που κατοικούν σε αυτά τα νησιά. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα και να αγνοήσουμε αυτούς τους πολίτες οι οποίοι σαν μοναδικό επισκέπτη βλέπουν τον ταχυδρόμο ο οποίος τους πηγαίνει τα γράμματα, τους πηγαίνει τις συντάξεις, τους πηγαίνει ακόμα και τα φάρμακα, γιατί πιθανότατα να μην έχουν φαρμακείο με αυτά τα φάρμακα στον τόπο που διαμένουν. Άρα λοιπόν ο ιδιώτης δεν πρέπει να μπει εκεί, διότι τα χρήματα που θα ζητάει για αυτές τις εξυπηρετήσεις θα είναι πολλά και η εξυπηρέτηση δεν θα είναι με την ποιότητα που γίνεται σήμερα, με τη σημερινή ποιότητα. Νομίζω ότι η κατάσταση δεν είναι προς τη σωστή διεύθυνση, διότι εκτός των άλλων η αποτίμηση που έχει γίνει για το ταχυδρομείο είναι της τάξης των 55 εκατομμυρίων έως 65, δηλαδή με αυτά τα χρήματα δεν βουλώνουμε καμία τρύπα, δεν λύνεται το δημοσιονομικό της χώρας και γι' αυτό δεν πρέπει να επιχειρηθεί να γίνει ιδιωτικοποίηση. Εμείς θα είμαστε παρόντες, θα αγωνιστούμε, έχουμε οργώσει όλη την Ελλάδα, έχουμε γυρίσει από τον Εύρο μέχρι την Κρήτη και συνεχίζουμε αυτό τον αγώνα μας για να μην επιτρέψουμε σε αυτή την ιδιωτικοποίηση να περάσει. Υπόψη ότι
ο Έλληνας πολίτης, ο Έλληνας φορολογούμενος, ούτε ένα ευρώ δεν επιβαρύνεται από αυτήν την, εξυπηρέτηση. Μάλλον, ο Έλληνας πολίτης δεν επιβαρύνεται καθόλου ούτε ένα ευρώ για τη βιωσιμότητα, ναι, για τη βιωσιμότητα του ταχυδρομείου. Δεν υπάρχει λόγος να μας πείσουν γιατί αυτή δεν υπάρχει κανένας λόγος για να πιστούμε γιατί πρέπει να γίνει αυτή η ιδιωτικοποίηση. Τεράστιο είναι θα είναι το κύμα της αντίδρασης με όλη αυτή την ενημέρωση που γίνεται. Έχουμε ενημερώσει και στο παρελθόν, έχουμε γίνει προσπάθειες και στο παρελθόν να πουληθούν οι ταχυμεταφορές. ΕΛΤΑ. Αυτό δεν επέρασε, διότι ο αγώνας ήταν ο ίδιος, αυτός που σήμερα ξεκινάμε να κάνουμε, και με τον ίδιο υπουργό τα μαζέψανε πίσω. Δεν έγινε η ιδιωτικοποίηση, το 2009 θαρό ήταν, με τις ίδιες μεθόδους που σήμερα χρησιμοποιούμε. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι και θα το προχωρήσουμε και καλούμε όλο τον κόσμο να είναι μαζί μας. Θέλουμε να μην ιδιωτικοποιηθεί το ταχυδρομείο και προς αυτή την κατεύθυνση θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Σας ευχαριστώ. Γιάννη Συγκονόμου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σωματείων Ταχυδρομικών. Σήμερα βρισκόμαστε στη φιλόξενη Σύρο, όπως και σε πάρα πολλές πόλεις το τελευταίο χρονικό διάστημα. Μια αντιπροσωπεία της Ομοσπονδίας, μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα, για να ενημερώσουμε τους συναδέλφους αφενός και αφετέρου τους εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης για αυτή τη σκανδαλώδη απόφαση της κυβέρνησης, της συγκυβέρνησης μάλλον των τριών κομμάτων, όπου σε συνέχεια της ψήφισης του εφαρμοστικού νόμου προχώρησε με απόφαση της Υπουργικής στην ιδιωτικοποίηση των ελληνικών ταχυδρομείων. Είμαστε εδώ λοιπόν. Να δημιουργήσουμε ένα εσωτερικό μέτωπο. Ένα εσωτερικό μέτωπο το οποίο θα το διακρίνει η επιμονή, η συνοχή, η αγωνιστικότητα, αλλά κυρίως η επιμονή να πείσουμε μέχρι και τον τελευταίο Έλληνα πολίτη πως το ταχυδρομείο πρέπει να παραμείνει στο δημόσιο, γιατί παρέχει κοινωνικές υπηρεσίες σε όλους τους Έλληνες πολίτες, γιατί είναι ο εκπρόσωπος του κράτους απέναντι στην κοινωνία. Πρόκειται για μια παγκόσμια πρωτοτυπία. Μια παγκόσμια πρωτοτυπία πώλησης ενός φορέα που είναι κερδοφόρος, που παρέχει κοινωνικές υπηρεσίες, που παρέχει καθολικές ταχυδρομικές υπηρεσίες, που δεν επιβαρύνει ούτε ένα ευρώ τον κρατικό προϋπολογισμό και που εξυπηρετεί όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Δηλαδή, όλη την νησιώτικη Ελλάδα έχοντας σε κάθε νησί και ταχυδρομείο και ταχυδρομικό κατάστημα, όλους τους ορεινούς όγκους έχοντας ανά την Ελλάδα και ανά τους νομούς πάρα πολλά ταχυδρομικά γραφεία. Άρα λοιπόν ο στόχος μας είναι η ενημέρωση των εργαζομένων να συμμετέχουν και συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια, η οποία θα έχει διάρκεια. Άρα λοιπόν χρειάζεται υπομονή, να ενημερώσουμε τους εκπροσώπους τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως και κάναμε σήμερα, και ενημερώνοντας και τον Δήμαρχο της πόλης αλλά και τον Αντιπεριφερειάρχη, πως θα πρέπει να είναι αρρωγή σε αυτή την προσπάθεια και είναι αρρωγή σε αυτή την προσπάθεια η συντριπτική πλειοψηφία των εκπροσώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Άρα λοιπόν έχουμε στόχο να βγούμε στην κοινωνία και να αποτρέψουμε την ιδιωτικοποίηση. Πώς θα το πετύχουμε αυτό? Η προσπάθειά μας πρέπει να είναι πολυμέτωπη και σε κοινωνικό και σε πολιτικό και σε συνδικαλιστικό, αλλά αν χρειαστεί και σε νομικό επίπεδο. Θα εξαντλήσουμε δηλαδή όλα τα περιθώρια ώστε να αποτρέψουμε αυτή την πώληση συμβολικού χαρακτήρα. Και λέω συμβολικού χαρακτήρα γιατί το Ταμείο Αποκρατικοποιήσεων, όπου έχει κάνει μια αποτίμηση, κοστολογεί αυτό το φορέα παροχής κοινωνικών υπηρεσιών με 800 καταστήματα ανά την Ελλάδα, με 800 πρακτορία, με θυγατρική εταιρεία ΕΛΤΑ Courier,
μάξιμου 55 εκατομμύρια. Όταν πριν 5 χρόνια μόνο η αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου κόστισε στον ΕΛΤΑ 180 εκατομμύρια. Όπως επίσης η συμμετοχή του στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου του Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου, γιατί όπως γνωρίζετε το 2005 υπεγράφει η εμπορική συμφωνία μεταξύ ΕΛΤΑ και Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου για τα επόμενα 25 χρόνια, σε ό,τι έχει να κάνει με τη διαχείριση και την πώληση χρηματοοικονομικών προϊόντων αφενός και αφετέρου ανταλλαγή του 10% των μετοχών Ταχυδρομικού Ταμιευτηρίου και ΕΛΤΑ. Και εκτός αυτό υπάρχει και μεγάλη επένδυση σε ό,τι έχει να κάνει με τις αυτοματοποιημένες υπηρεσίες, με τα αυτοματοποιημένα κομβικά κέντρα. Θέλω να πω λοιπόν ότι η πώληση είναι συμβολικού χαρακτήρα. Και είναι συμβολικού χαρακτήρα γιατί αυτή η συγκυβέρνηση θέλει να δείξει στο Δούνου του, στην Τρόικα, σε αυτό το διεθνές φόρουμ των κογκλήφων, ότι μπορεί και σε αυτό το τομέα των ιδιωτικοποιήσεων να κάνει ένα βήμα μπροστά, αυτό που δεν έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση. Άρα λοιπόν, τα ελληνικά ταχυδρομεία, ο φορέας παροχής καθολικών ταχυδρομικών υπηρεσιών, ο φορέας που παράγει και παρέχει κοινωνικό έργο, ο καθρέφτης του κράτους απέναντι στον Έλληνα πολίτη, θα πρέπει να είναι και να παραμείνει στο δημόσιο για να παρέχει καθολικές υπηρεσίες, ποιοτικές υπηρεσίες, για να εξυπηρετεί την νησιώτικη Ελλάδα καθημερινά και γιατί πρέπει να είναι ο καθρέφτης του κράτους. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, καλούμε την κοινωνία να είναι σύμμαχος σε αυτή την προσπάθεια, γιατί το ταχυδρομείο πρέπει να έχει συνέχεια και αύριο με τη συμμετοχή όλων. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο Παπα-Νικολάου Γιώργος, ο γραμματέας τύπου και δημοσίων σχέσεων της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Σωματείων Ταχυδρομικών. Να σας ευχαριστήσω καταρχάς που είστε εδώ σήμερα, έτσι, για να φουγκραστείτε τις ανησυχίες μας και να τις αναδημοσιεύσετε και να τις διαδώσετε στην κοινωνία. Είμαι περήφανος καταρχάς που είμαι εδώ στη Σύρο σήμερα, σε ένα ταχυδρομικό γραφείο που είναι από τα πρώτα που ιδρύθηκαν από τον Καποδίστρια το 1928. Βέβαια, η περήφανη, μάλλον η κυβέρνηση, δεν είναι για τα 185 χρόνια λειτουργίας και προσφοράς του ταχυδρομείου, γι' αυτό πήρε και αυτή την παράλογη κατ' εμάς απόφαση να εκποιήσει ένα κομμάτι του δημόσιου πλούτου, να ξεπουλήσει τα ταχυδρομεία. Η συμβολικότητα του ταχυδρομείου και η προσφορά του στην κοινωνία είναι πασιφανής. Εμείς, και είπαν προηγουμένως οι συνάδελφοι, δεν θέλω να αφαιρθούμε στην προσφέραμε σε πολιτικό, σε κοινωνικό, σε πολιτιστικό επίπεδο σε αυτό το κράτος, γιατί θα μιλάγαμε πολλές ώρες εδώ για αυτή μας την προσφορά. Θέλουμε να μεταφερθεί το μήνυμα ότι στη δυσκολία των καιρών κάποια σταθερά σημεία θα πρέπει να μείνουν όρθια. Κάποιοι θεσμικοί ρόλοι, κάποιοι θεμέλιοι ηλίθιοι αυτού του κράτους πρέπει να μείνουν όρθιοι. Όχι μαζί με τα ξερά να καούνε και τα χλωρά. Γιατί τότε δεν θα υφιστάμεθα πλέον ως κοινωνική συνοχή, δεν θα υφιστάμεθα ως κοινωνικό κράτος. Θα είμαστε ένα κράτος απρόσωπο, ένα κράτος που όλα θα περάσουν στους ιδιώτες, όλα θα αναχθούν στο κέρδος. Και βεβαίως θα χαθούν όλες αυτές οι αξίες, η παράδοση που εκπέμπει το που είναι το ταχυδρομείο και ό,τι σημαίνει αυτό για μια κοινωνία και τη συνοχή της. Βεβαίως έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα, είμαστε κερδοφόροι σαν οργανισμός, δεν επιβαρύνουμε το κράτος, έχουμε παράγει υπεραξίες γιατί έχουν επενδυθεί πολλά χρήματα τα τελευταία χρόνια, τα οποία βεβαίως μπορούν να αποτελέσουν μέσω ανάπτυξης και όχι εξεθεμελίωσης. Είμαστε εντελώς απέναντι σε αυτή την κατεύθυνση και σε αυτή την απόφαση που πάρθηκε μέσα στον Αύγουστο ως εργαζόμενοι και βεβαίως και από ό,τι βλέπουμε και η κοινωνία. Γι' αυτό απευθυνθήκαμε, γι' αυτό και απευθυνόμαστε στους τοπικούς άρχοντες, στους φορείς, σε αυτούς που θα πονέσει περισσότερο το κλείσιμο των γραφείων, της νησιωτικής Ελλάδας που εδώ είμαστε σήμερα, γιατί στο μικρό νησάκι δεν θα πάει ο ιδιώτης, γιατί δεν θα είναι κερδοφόρος. Όταν όλα τα έχουμε ανάγκη στο κέρδος, χάνουμε πολύ μεγάλο κομμάτι του εαυτού μας. Και αυτό είναι αυτή η κοινωνική προσφορά. Γι' αυτό και ο οργανισμός έχει μια πολιτική κοινωνικής προσφοράς και όχι υπερκέρδους. Όπως είπα και προηγουμένως, αυτό μπορεί να λειτουργήσει το ταχυδρομείο ως μοχλός ανάπτυξης του κράτους, στη νέα, όπως θέλουν να λέγεται, εποχή,
και όχι ισοπαίδωσης. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση να μην θυσιάσει στο βωμό των συμφερόντων το ταχυδρομείο και ό,τι αυτό εκπροσωπεί. Σας ευχαριστώ πολύ.